Είμαι η Γεωργάκη Νικολέτα, σύμβουλος ψυχικής υγείας και σήμερα θα ήθελα να μιλήσω για την απώλεια και συγκεκριμένα την απώλεια ενός αγαπημένου ζώου. Η απώλεια μπορεί να πλαισιώνεται από πολλές καταστάσεις, συναισθήματα, αντιδράσεις. Μπορεί να πλαισιώνεται από το πένθος, που μιλάμε ουσιαστικά για μια διαδικασία που περιβάλλει την απώλεια. Μπορεί να πλαισιώνεται από την θλίψη, που μιλάμε ουσιαστικά για την αντίδρασή μας σε αυτήν την απώλεια. Μπορεί να περιλαμβάνει επίσης και τον θρήνο, που είναι κατά κάποιο τρόπο μια συναισθηματική αλλά και συμπεριφορική έκφραση της θλίψης μας. Όλα αυτά είναι χαρακτηριστικά που μπορούν να πλαισιώνουν την απώλεια. Η απώλεια μπορεί να σχετίζεται με κάποιο αντικείμενο, με κάποιο